Φίλες και φίλοι, είμαστε στον αέρα του Ράδιο Αργό και στην εκπομπή Γνώση και Επικαιρότητα, Δευτέρα σήμερα 7 του Δεκέμβρη. Στο μικρόφωνο είναι η Μάγδα η Μαμούτου και ο Θόδωρος ο Φεσατίδης. Καλησπέρα και από μένα, Θόδωρε. Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα, φίλοι μου, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε για πρώτη φορά έναν υποψήφιο με την Ελλήνου Συνέλευσης από το νομό Χαλκιδικής, τον κύριο Άλκη Σαριγιαννίδη. Ο κύριος Σαριγιαννίδης ασχολείται με τα θέματα της εστίασης και έχουμε σήμερα τη χαρά να μας πει τις δικές του απόψεις πάνω σε αυτό το θέμα. Κύριε Σαριγιαννίδη, μας ακούτε? Σας ακούω, κυρία Μαμούτου. Ευχαριστούμε για την συμμετοχή σας στην εκπομπή μας σήμερα. Χαρά μου και τιμή μου και εμένα. Μου δίνεται ο λόγος να σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Πολύ ωραία. Αν θέλετε να μας πείτε κάτι για σας, για να ακούσουν και οι ακροατές μας, γιατί είναι η πρώτη φορά που σας φιλοξενούμε. Ποιος είναι ο Άλκης ο Σαριγιαννίδης και τα λοιπά. Βεβαίως. Τιμή μου είναι πραγματικά που μου έχετε καλέσει να δώσουμε αλήθειες και πληροφορίες στον κόσμο που δυστυχώς δεν μπορούν να ακούσουν από τα συστημικά μέσα και γενικότερα από τα μέσα δικτύωσης, διότι βλέπουμε ότι υπάρχει δόλος πίσω από όλο αυτό, ότι έχει σχέση με την Ελλήνου Συνέλευση, μιας και εγώ εκπροσωπώ όλους τους Έλληνες, το έθνος μας, αφού είμαστε η νομική εκπροσώπηση του έθνους. Εγώ είμαι ο Σαριγιαννίδης ο Άλκης, όπως προείπατε, είμαι πατέρας 3 παιδιών, ζω και βιοπορίζομαι εδώ στο Νέα Μουδανιά και κατ' επέκταση όλη τη Χαλκιδική. Ασχολούμαι με την εστίαση, όπως είπατε, και έμεσα ή άμεσα με τον τουρισμό, αφού και η δικιά μου το επάγγελμά μου είναι άμεσα συνδεδεμένο με αυτήν την τεράστια βιομηχανία, που θα δούμε αν είναι τεράστια τελικά και εις βάρος ή υπέρ ποιον. Μάλιστα. Μιας και είπατε ότι είστε στον κλάδο της εστίασης, ο οποίος συνδέεται άμεσα με τον τουρισμό, ναι. Και αφού είστε και κάτοικος εκεί της ωραίας Χαλκιδικής, πείτε μας φέτος ο τουρισμός πώς πήγε στη Χαλκιδική και κατ' επέκταση φυσικά και σε όλη τη χώρα. Ακριβώς έτσι είναι, γιατί δεν θέλουμε να πάρουμε μεμονωμένα ατομικά συμφέροντα, είτε και ζημία όσον αφορά τις δραστηριότητες του καθενός μας. Εγώ θα μιλήσω γενικότερα, μιας και ο τουρισμός είναι, σας είπα άμεσα, έχει σχέση άμεση με το επάγγελμά μου. Από ότι πλέον έχει περάσει η τουριστική σεζόν και η θερινή, τα αποτελέσματά μας είναι πολύ δραματικά. Στην ουσία, κύριε Σαριγιαννίδη, πέρασε χωρίς καν να ανοίξει ο τουρισμός φέτος στην Ελλάδα. Ναι, παρατηρήσαμε ότι πολλές επιχειρήσεις δεν ανοίξανε καν, πολλές ξενοδοχειακές μονάδες, άλλες δεν ανοίξαν και άλλες ενώ ανοίξαν στην διάρκεια, σε διάστημα πολύ νωρίς, 2 εβδομάδων πλέον, λόγω της μείωσης των εισρωών των τουριστών με όλα αυτά τα μέτρα και όλες αυτές τις αντιξότητες που υπήρχαν, να μην ανοίξουν καν ή να κλείσουν κάποιες επιχειρήσεις, όπως είπαμε. Η ζημία που έχουμε γενικότερα, αλλά και ειδικότερα εκεί στη Χαλκιδική και γενικά εδώ στη Βόρεια Ελλάδα. Ναι. Εμείς ήμασταν ένας από τους νομούς οι οποίοι δεχτήκαμε πρώτοι τα μέτρα αυτά όσον αφορά τον εγκλισμό και την διακοπή των επιχειρήσεων, τουλάχιστον στον χώρο εστίασης, με αποτέλεσμα τα αποτελέσματα, όπως είπα, να είναι τεράστια ζημία, είναι δραματική κατάσταση, γιατί μιλάμε για έναν τεράστιο τομέα του τουρισμού και της εστίασης. Μιλάμε ότι απασχολείται πάρα πολύς κόσμος και πολύ αργά το υπαλληλικό προσωπικό, με αποτέλεσμα να δουλεύουν μερικώς και να σταματήσουν πλέον να βγουν στην ανεργία χιλιάδες κόσμος, χιλιάδες άνθρωποι, συμπολίτες μας, οι οποίοι πλέον τώρα είναι αιχμάλωτοι σε όλο αυτό το καθεστώς που συμβαίνει στη χώρα μας. Το αποτέλεσμα να περιμένουν ψευτοεπιδοτήσεις για να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους όσον αφορά τη ζωή τους, το βιοπορισμό τους και κατ' επέκταση τις υποχρεώσεις των επιχειρήσεων σε οικονομικούς δασμούς, φόρους κτλ. Υποχρεώσεις που έχουν οι επιχειρήσεις απέναντι στην εταιρεία Ελληνική Δημοκρατία ΑΕ, που το ξαναλέμε και το λέμε, γιατί πρέπει να κατανοήσει ο πολίτης, ο Έλληνας, ότι πλέον είμαστε μια ιδιωτική εταιρεία η Ελλάδα και όλοι οι Έλληνες πολίτες είναι ιδιωτικοί υπάλληλοι.
Αυτής της εταιρείας, Έτσι. Τα δημοσιεύματα και ό,τι λέμε εμείς αναφερόμαστε σε επίσημα δημοσιεύματα από θεσμούς της χώρας μας. Λοιπόν, ο τουρισμός, πραγματικά αυτή η βαριά μας βιομηχανία, έχουμε προσέξει και παρατηρούμε και μας έχει γίνει βίωμα ότι δρά εις βάρος των πολιτών και γενικότερα όλο το κράτος είναι υπέρ ξένων κέντρων, τα οποία ουσιαστικά κάνουν την Ελλάδα ό,τι θέλουν, τη διαχειρίζονται όπως θέλουν και την απομυζούν. Με αποτέλεσμα οι Έλληνες να φτωχοποιούνται όλο και περισσότερο, και αυτός είναι ο στόχος τους, διότι βλέπουμε ότι δεν μπόρεσαν να πτωχεύσουν την Ελλάδα το 2012 που είχε γίνει τόσο μεγάλος δώρος, και τώρα πλέον στοχοποιούν τους πολίτες, με αποτέλεσμα να προσπαθούν να τους στοχοποιήσουν, και αυτό το βλέπουμε ότι συμβαίνει καθημερινά. Υπάρχει μια απαξίωση ήδη στον τουρισμό μας, γιατί τα μεγάλα οργανωμένα τουριστικά γραφεία δεν είναι ελληνικά, και αυτό που μένει στη χώρα μας είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό, όπως καταλαβαίνετε, από όλη αυτή την διακίνηση, την τεράστια που γίνεται. Ενώ είναι τεράστιος ο τουρισμός, δρά υπέρ συμφερόντων κάποιων εταιριών που είναι ξένες. Ναι, αλλά πείτε μας, κύριε Σαριγιαννή, ποιος ευθύνεται για όλη αυτή την κατάσταση που υπάρχει? Υπάρχει δηλαδή ένας σχεδιασμός κατά του Έλληνα πολίτη και της Ελλάδος γενικά? Ποιος θα δημιουργεί όλα αυτά το άσχημο κλίμα? Όχι, φυσικά. Τα στοιχεία που έχουμε, και είναι τεράστια, μας δείχνουν το αντίθετο. Ο σχεδιασμός δεν υπάρχει, πέραν από ανακοινώσεις που βλέπουμε στα μέσα μαζικής εξαπάτησης, θα πω εγώ, άντε να πω έτσι, παραπληροφόρησης, διότι βγαίνουν κατά διαστήματα όλοι αυτοί οι διαχειριστές της ζωής μας, οι πολιτικοί μας, γενικότερα οι κυβερνώντες, γιατί δεν υπάρχει πλέον και αντιπολίτευση και τέτοια, βγαίνουν και μας κάνουν διάφορες αναγγελίες, διάφορα υποτίθεται μέτρα τα οποία δεν υλοποιούνται και είναι μόνο τσάχτη στα μάτια των πολιτών, με υποσχέσεις, με επιδοτήσεις και με όλα αυτά που ζούμε, δηλαδή, και το βιώνει πλέον ο κάθε πολίτης. Αυτό δεν είναι του Σαριγιαννίδη του Άλκη μια περιστατωμένη, ας πούμε, πραγματικά άποψη, αλλά είναι γενικότερα το βιώνει ο κάθε πολίτης και το βλέπει καθημερινά. Εδώ, κύριε Σαριγιαννίδη, θέλω να βάλω και κάτι ακόμα μέσα στη συζήτησή μας. Ναι. Αν θυμάστε, πότε έγινε το πρώτο lockdown? Ναι. Το Μάρτι. Ναι. Μια και είστε στον χώρο της εστίασης και βασικά στον χώρο του τουρισμού, ναι, γνωρίζετε πολύ καλά, στα περισσότερα μέρη της Ελλάδος ο τουρισμός ξεκινάει γύρω στο τέλη Μαρτίου, αρχές Απριλίου. Και αυτοί 5 μέρες πιο μπροστά κάναν το lockdown. Αυτό μόνο τυχαίο δεν μπορεί να είναι. Θα ήθελα να το σχολιάσετε και αυτό μαζί. Θα σας σχολιάσω δίνοντάς σας πληροφορίες. Ναι. Οι οποίες είναι περιστατωμένες, είναι αποδεδειγμένες. Να σας πω πώς μπορεί να λειτουργεί ένα κράτος δικαίου, μια πολιτεία η οποία νοιάζεται για το δημόσιο συμφέρον και τους πολίτες της, και αυτό δεν πραγματοποιείται στη χώρα μας. Θα σας πω κάτι πρόσφατο που έχει πέσει στην αντίληψή μου τώρα και το μελετάω, και σε εκπομπή που θα κάνουμε τώρα σε άλλο κανάλι τηλεοπτικό δικό μας, και όπου άλλου προκύψει, γιατί εγώ πραγματικά θα είναι χαρά μου να δώσω αυτές τις πληροφορίες οπουδήποτε για να πάρει ο κόσμος τις αποδείξεις. Στο Παλιούρι, εδώ της Χαλκιδικής, στο πρώτο πόδι της Κασανδρίας, βλέπω ότι αποχαρακτήρισαν δάσος 330 στρεμμάτων, από τα οποία τα 125,44 στρέμματα είναι δασοκάλυψη, είναι πευκό δάσος. Πάει, λέει, το δάσος εκεί στο Παλιούρι. Αυτό καταλαβαίνω. Γιατί εγώ μένω τα καλοκαίρια δίπλα στο Πεφοχώρι. Μάλιστα. Το χάνουμε το δάσος εκεί που είχαμε το λίγο. Το δάσος αυτό, αγαπητέ μου κύριε Κωνσταντίδη, και πρέπει να τα ακούσουν όλοι οι Χαλκιδικιώτες και οι Κασάνδρες. Αν είναι δυνατόν. Γενικότερα όλοι οι Έλληνες, γιατί εδώ δεν γίνεται μόνο εδώ στη Χαλκιδική. Απλώς ο κόσμος τώρα πλέον μας έχουν εγκλωβίσει στα σπίτια μας. Βλέπετε ότι δεν έχουμε ελευθερία κινήσεων κτλ. Ναι. Και ό,τι μας πληροφορούν τα μέσα, είπαμε, μαζικής ενημέρωσης, ας πούμε, και δεν έχει πραγματικά τη γνώση το τι γίνεται πίσω από την πλάτη του. Αυτό το δάσος εδώ, αυτά τα 330 στρέμματα τα χαρίζουν στον κύριο Σαββίδη του ΠΑΟ. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή η ιστορία όμως, από ό,τι μελετώ και βλέπω τώρα, και δεν είναι εύκολο γιατί να μελετήσουμε όλο αυτό, έχει ξεκινήσει από το 2014, μετέπειτα πήγε στο 2017 αυτή η υπόθεση, και ήρθε τώρα η κυβέρνηση
εδώ της Νέας Δημοκρατίας να τελειώσει το ζήτημα αυτό, και να το χαρίσει πραγματικά στον Σαββίδη. Γιατί είπα προηγουμένως ότι τα οργανωμένα τουριστικά γραφεία και γενικότερα ό,τι γίνεται, βλέπουμε ότι στη χώρα μας μέσα δρούν ξένες εταιρείες. Πρόσφατα, από κάποια στην Ελληνίδα, πάλι που έχει κάνει έρευνα, βλέπουμε ότι το Hilton, αυτή η ξενοδοχειακή τεράστια αλυσίδα και στη χώρα μας, τους χαρίζονται το 80% των επιδοτήσεων, επιχορηγήσεων, δωράκια δηλαδή, που είναι δημόσιο χρήμα, τους χαρίζει το 80% παρακαλώ. Γιατί εδώ μας λένε ότι υπάρχει οικονομικό πρόβλημα και δεν έχουμε θέματα κτλ. Μία άλλη απόδειξη, επίσης, να δούμε ότι πώς έχουν δώσει στην Aegean 120 εκατομμύρια, τα οποία δεν είναι 120, είναι 180 και υποτίθεται ότι θα πληρώσει τα 60 εκατομμύρια θα τα πληρώσει και θα χαριστούν τα 120 εκατομμύρια, και μάλιστα τη στιγμή που η Aegean έχει προβεί σε μαζικές απολύσεις εργαζομένων, που σύμφωνα με νόμο που υπάρχει δεν μπορείς να κάνεις ομαδικές απολύσεις πάνω του 5% όταν αφορά επιχειρήσεις που έχουν πάνω από 150 εργαζομένους. Βλέπετε λοιπόν, ενώ παίρνουν χρήματα, απολύουν και προσωπικό. Μάλιστα. Αυτό είναι το λεγόμενο γαϊτανάκι των ελληνικών κυβερνήσεων που το κάνουν συνέχεια. Απολύουν και χαρίζουν μετά και τα δάνεια. Επίσης, κοιτάξτε τώρα, έχω μπει σε έναν ιστιότοπο, ο οποίος είναι αγοροπολισίες ακινήτων και επιχειρήσεων κτλ. Ακούστε το νούμερο τώρα. 298 ξενοδοχειακές μονάδες, παρακαλώ, σε όλη την Ελλάδα πολλούνται. Αυτό μπορεί ο κάθε πολίτης να ερευνήσει και να το δει. Είναι πραγματικότητα. Είναι τυχαίο. Και αυτό μιλάμε να σας πω και εγώ τη φήμη που κυκλοφοράει. Ναι. Ότι 4 μεγάλες ξένες πολυεθνικές θα έρθουν να αγοράσουν σχεδόν όλα τα ξενοδοχεία της Ελλάδος. Ναι. Άλλωστε μας το είπε και ο κύριος Μητσοτάκης, το λέμε και κύριο, εν πάση περιπτώσει. Ας κρατήσουμε τα προσχήματα λοιπόν, το πρωθυπουργός που δεν είναι πρωθυπουργός και όλη η Βουλή μας είναι παράνομη, όπως λέμε συνέχεια σε κάθε εκπομπή μας, και θα πρέπει να ερευνηθεί και από θεσμούς και από τους πολίτες ιδιαίτερα, γιατί οι θεσμοί μας δεν μιλάνε, δεν παίρνουν θέση, οπότε εμείς οι πολίτες αναλαμβάνουμε δράση και όλη αυτή η αηδία από όλο αυτό το έσχος θα πρέπει να σταματήσει. Ξεπουλάν τη χώρα μας. Ο Μητσοτάκης είχε πει στον Χατζηνικολάου, αν δεν κάνω λάθος στον Ενικό, ότι εγώ προσωπικά θα αναλάβω το ξεπούλημα της Ελλάδος. Το θυμάμαι. Θυμάστε κύριε Φεσατίδη, δεν είναι πάρα πολύ και μπορούν να ανατρέξουν, να το γράψουν, να το δούνε. Βλέπετε ότι ό,τι μας λένε, ο πολίτης όμως που κάθεται και ακούει και βλέπει το χαζοκούτι, δεν κάθεται να ακούσει πραγματικά τη σημασία στα λεγόμενά τους, οι οποίοι μας τα λένε. Εμείς όμως ποτέ δεν καθόμαστε να αναλύσουμε. Ναι, και το είπε και υποτύπων αστείων και θυμάμαι ότι γελούσε κιόλας. Δηλαδή μας έκανε και τη χάρη να... Λοιπόν. Μα αυτό το ίδιο το είπε και ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος είναι Υπουργός Ανάπτυξης. Θα πουλήσουμε, είπε, λιμάνια, τι θα κάνουμε, του λέει ο δημοσιογράφος, και λέει θα πουλήσουμε όλα ό,τι υπάρχει, μαρίνες, ξενοδοχεία. Το είπε έτσι ακριβώς. Βεβαίως. Και Σαριανίδη, 1 λεπτό να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, πάρουμε λίγο ανάση και συνεχίζουμε την απορροφή στη συζήτησή μας.
Remember when you were young, you shone like the sun. Shine on, you crazy diamond. Now there's a look in your eyes, like black holes in the sky. Shine on, you crazy diamond. You were caught in the crossfire of child. Φίλες και φίλοι, μετά το μουσικό μας διάλειμμα είμαστε και πάλι μαζί με την εκπομπή Γνώση και Επικαιρότητα. Στο μικρόφωνο μας έχουμε τον υποψήφιο βουλευτή από το νομό Χαλκιδικής, τον κύριο Άλκη Σαριανίδη. Κύριε Σαριανίδη, σας είχαμε διακόψει προηγουμένως, συνεχίστε την κουβέντα σας. Για να κλείσουμε το κομμάτι, επειδή δεν έχει αξία τόση το αποτέλεσμα, γιατί όλοι μιλούν και βγάζουν συμπεράσματα, λέμε το αποτέλεσμα όλης αυτής της κατάστασης, αλλά δυστυχώς λύσεις δεν λέμε στα προβλήματά μας. Και αυτό είναι που πρέπει ο πολίτης να ερευνήσει. Να κλείσω λίγο τα θέματά μου, γιατί ξέρω ότι ο χρόνος μας είναι περιορισμένος και θα πρέπει να κλείσει και η εκπομπή μας. Γιατί αυτά οτιδήποτε αναφέρουμε, μπορεί να κάνουμε μία εκπομπή για κάθε θέμα που αναφέρουμε, να κάνουμε και μία εκπομπή ολόκληρη. Απλώς πρέπει να δώσουμε όλες τις πληροφορίες όσο μπορούμε περισσότερες για να τις ψάξει και λίγο ο πολίτης, αδελφέ μου, στο κάτω-κάτω. Λοιπόν, θα σας αναφέρω επίσης, γιατί μιλάμε για ξένες εταιρείες, για τουριστικούς πράκτορες, για tour operator κτλ. Βλέπουμε επίσης η TUI, αυτή η γερμανική πολυεθνική να πω, έχει χρηματοδοτηθεί με 2 δισεκατομμύρια. Είναι αυτή η εταιρεία που καλύπτει σχεδόν το μεγαλύτερο ποσοστό στη χώρα μας από τουρίστες στην Ελλάδα, και ενώ έχει πάρει 2 δισεκατομμύρια ευρώ, έχει φεσώσει τους περισσότερους ξενοδόχους. Από πού τα έχει πάρει αυτά τα χρήματα? Αυτά τα έχει πάρει από την γερμανική κυβέρνηση. Βλέπετε ότι όλες οι κυβερνήσεις, γιατί δεν γίνεται μόνο στην Ελλάδα, κύριε Φεσσατίδη και κυρία Μαμούτου, αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Όλοι οι διαχειριστές αξιωματούχοι λειτουργούν υπέρ κάποιων. Και αυτοί οι κάποιοι, εμείς ξέρουμε ποιοι είναι, ας ερευνήσει ο πολίτης να δει ποιοι διαχειρίζονται όλη τη ζωή του πλανήτη, των ανθρώπων. Βλέπετε ότι έχει πάρει χρήματα και έχει βγάλει μια ανακοίνωση η οποία λέει ότι θα αρχίσει να πληρώνει μετά το Μάρτιο του 2021. Αυτό θα το δούμε όμως, γιατί δεν στεκόμαστε μόνο σε υποσχέσεις, και θα δούμε. Αυτοί όμως, εγώ αναρωτιέμαι, όλες αυτές οι επιχειρήσεις, οι οποίες περιμένανε, και αν σκεφτείτε κύριε Φεσσατίδη, ότι όλες αυτές οι εταιρείες κλείνουν με ημερήσια διαμονή των τουριστών τους, των πελατών τους, από 18, 20, 22 ευρώ ημερησίως, τι μπορεί να μένει στο ξενοδοχείο, στη ξενοδοχική μονάδα από αυτά τα χρήματα. Δηλαδή και πέραν αυτού τώρα δεν πληρώνονται κιόλας. Μιλάμε εδώ για τεράστια ποσά. Βλέπω 600.000 ευρώ, ας πούμε, για 2 περιπτώσεις. Τώρα, ας πούμε, στο χώρο περίπου της Σαντορίνης και σε κάποιο νησί, τουλάχιστον από 600.000 ευρώ έχει να παίρνει αυτά τα ξενοδοχεία. Γι' αυτό και ακούσαμε το τραγικό ότι το 60% των τουριστικών επιχειρήσεων στη Σαντορίνη ήδη έχουν πουληθεί σε Κινέζους επιχειρηματίες. Κύριε Μαμούτου, εγώ... Το διαβάσαμε και αυτό. Ακούστε με λίγο. Εγώ θα σας πω για τα 298, επειδή έχω κάνει, σας λέω, κάνω έρευνα, δεν σταματάει όμως, για να δώσουμε ακριβή στοιχεία στους πολίτες. Τα 298 ξενοδοχεία, τα οποία αναφερθήκαμε ότι είναι για προσπόληση και μπορεί να μπει ο κάθε πολίτης να το ερευνήσει, είναι στο κέντρο της Αθήνας 22, το 7 στα προάστια στα νότια, στο Θεσσαλονίκη λέει 3, στον Πειραιά Θεσσαλονίκη 3, Χαλκιδική 49 εδώ στην νομό μας, 49 ξενοδοχεία κυρίως σε περιοχή της Κασάνδρας, Καλλικράτης, Ιθωνίας, Μουδανιά, Φούρκα και Παλίνης. Μάλιστα, καλύτερα μέρη δηλαδή. Όλο το φιλέτο. Δέστε τώρα, φιλέτα, στην Πιερία 11, στα νησιά μας τα Ιόνια 41, εκ των οποίων στην Κέρκυρα 15, λέει, Ζάκυνθος 12, Λευκάδα 3, Κεφαλονιά 11, Ιθάκη 3. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί νούμερα μιλάμε, έτσι, είναι τραγικά τα πράγματα. Πιάσαν όλα τα πόστα δηλαδή, τα καλύτερα πόστα. Εμείς φυσικά εδώ και χρόνια λέμε ότι προσπαθούν να φτωχοποιήσουν, αφού δεν μπόρεσαν τη χώρα μας, και το ξαναεπαναλαμβάνω, να φτωχοποιήσουν τους Έλληνες μεμονωμένα, τους πολίτες. Μπράβο. Βλέπετε τώρα και εδώ έχουν ψηφίσει τώρα τον πτωχευτικό κώδικα. Το λένε και αυτό. Άλλη πονεμένη. Και αυτό είναι ένα θέμα τεράστιο που πρέπει και αυτό. Θέμα
το οποίο βλέπετε το κάναν πάλι για το καλό των πολιτών, έτσι. Ποιον πολιτών όμως θέλουν? Είναι η δεύτερη ευκαιρία, αλλά δεν εξηγούν τι ευκαιρία, προς το θάνατό τους. Αν θα δείτε σε βάθος, δεν είναι απλώς χάνεις το ακίνητό σου, χωρίς φυσικά αν δεν καλύπτουν το ποσό που χρωστάς, δεν σε κυνηγάνε για τα υπόλοιπά σου. Ακούστε τώρα, έτσι, τι κάνανε, τι τρίπλα κάνουνε τώρα. Λοιπόν, με τι δόλο το κάνουνε, τι φτιάχνουνε αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ αν θέλετε μπορώ να σας δώσω να πω στους πολίτες τη λύση, δεν ξέρω, θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο, πέστε μου λίγο. Όχι, απλά θέλαμε λίγο να βάλουμε και το θέμα του Αρτέμις Σόρα που δωρήθηκε τόσο πολύ και κυνηγήθηκε όσο κανένας άλλος φορέας σε αυτή τη χώρα, και ο μοναδικός ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με ελληνικό δημόσιο, αν καταδικάστηκε με μια τέτοια απόφαση, βασικά μέσα στον χώρο της Ελλήνωσης Συνέλευσης τι ακριβώς προτείνει και τι προτείνετε εσείς? Κοιτάξτε τώρα, ο Αρτέμις Σόρας καταρχήν δεν ήρθε εδώ, δεν ήρθε σαν πολιτικός, έτσι. Σαν επιχειρηματίας ήρθε. Κατέθεσε και μάλιστα με το όνομά του, υπάρχει λόγος γιατί ήρθε με το όνομά του, διότι στα μνημόνια που έχουν υπογράψει οι κυβερνώντες, οι διαχειριστές μας, όλοι αυτοί εδώ οι αξιωματούχοι, ναι. Βάλανε όρο ότι μόνο Έλληνα αυτόχθον κυρίαρχος ηθαγενής. Δέστε τώρα, γιατί δεν παίζουμε με τις λέξεις, έχουν πολύ σημασία τεράστια λέξεις. Μπορεί να ξεχρεώσει τη χώρα, δηλαδή ούτε τράπεζα, ούτε ξένη χώρα, άλλη χώρα δεν μπορεί να ξεχρεώσει το χρέος της Ελλάδος για να απελευθερωθεί. Και μπορεί να το κάνει μόνο Έλληνας αυτόχθον κυρίαρχος. Και ήρθε ο Αρτέμις Σόρας, κατέθεσε τα χρήματα από το 12 υπέρ όλων των Ελλήνων της ελληνικής κυρίαρχης δημοκρατίας, ανεξαιρέτου δόγματος, χρώματος, αν έχεις και χρήματα αδελφέ, δεν σε ξεχωρίζει αν είσαι πλούσιος ή φτωχός ή που πιστεύεις, που προσκυνάς. Καταλαβαίνετε, σε ποιο κόμμα ανήκει? Ναι, ήθελα να μου εξηγήσετε κάτι, γιατί είπατε της ελληνικής δημοκρατίας και προσθέσατε και μια λέξη ακόμα. Της κυρίαρχης, τι εννοείται με αυτό? Κοιτάξτε τώρα, εμείς οι Έλληνες και η χώρα μας δεν ήταν ποτέ ελεύθεροι. Ποτέ δεν έχουμε απελευθερωθεί, είμαστε πάντοτε υπόδουλοι, ναι. Είμαστε σκλάβοι ξένων συμφερόντων. Θα δείτε ότι και μετά τον Καποδίστρια ήρθαν φιλοαγγλικό, φιλορωσικό και τα κόμματα όλα αυτά έχουν δημιουργηθεί για να μας χωρίζουν, ποτέ να μην ενωθεί το ελληνικό έθνος, οι Έλληνες. Και έχει τη σημασία του. Και ο Αρτέμις Σόρας δεν τα κατέθεσε στο κράτος. Βλέπουμε τα χρήματα και για έκτη χρονιά τώρα και στο προϋπολογισμό του 2021 που μέσα στο Δεκέμβριο τώρα θα κυρωθεί με ΦΕΚ, θα το δούμε. Ήδη βλέπουμε το σχέδιο το οποίο προϋπολογίζουν τα χρήματα που μπαίνουν έσοδα και έξοδα στη χώρα. Αυτό δεν γίνεται τώρα, κύριε Σαργενίδη. 5 χρόνια. Είπα κυρία Μαμούτου, έκτη χρονιά τώρα. Έκτη χρονιά για το 2021 τον προϋπολογισμό. Είναι τα χρήματα ήδη. Εμείς το έχουμε βγάλει στο διαδίκτυο. Φαίνεται ακριβώς τα χρήματα που είναι εκεί. Ναι. Ο άνθρωπος αυτός ήρθε, ο τεράστιος Έλληνας άνθρωπος, που πραγματικά είναι μεγάλη μας τιμή να είναι μαζί μας, να πολεμάμε για την απελευθέρωσή μας, για την πατρίδα. Και κατέθεσε τα χρήματα. Γλιτώσαμε την πτώχευση που θα γινόταν το 12 τόσο τα μέσα μαζικής που μας πιπιλίζανε γιατί μας το ετοιμάζανε. Σταμάτησε την πτώχευση της Ελλάδος και αφού είπαμε δεν μπόρεσαν να πτωχεύσουν την Ελλάδα, μέχρι και σήμερα δεν μπορούν με 700 και 600 δις και 800 δις προϋπολογισμό στη χώρα, δεν μπορείς να πτωχεύσεις μια χώρα. Και ενώ βλέπουμε ότι αυτοί όλοι μιλάνε για ανάπτυξη και το Γεωργιάδη που είπατε, και να σας αναφέρω μόνο και για τη ζάχαρη, σήμερα συγκεκριμένα αγόρασα το σούπερ μάρκετ ζάχαρη και εισάγουμε ζάχαρη. 3 εργοστάσια κρατικά. Τα έχουν δώσει τώρα, το ένα από αυτά έχουν κλείσει και το ένα το έχουν δώσει πάλι σε ιδιώτη. Εδώ στη Βόρεια Ελλάδα που έχουμε 3 εργοστάσια. Ποιο έχουν δώσει? Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, έχει Σύνδος Σέρες και στην Ξάνθη έχει. Κάπου εκεί. Και στην Ξάνθη έχει. Και στην Ξάνθη, ναι, συγγνώμη, στην Ξάνθη, ναι. Σε κάποιο κύριο Καραγιάννη δώσανε τώρα. Πήγε ο Γεωργιάδης, ήρθε σε επαφή με τους αγρότες. Τους είχε υποσχεθεί ότι όλα καλά και όλα ωραία και θα πάει η τιμή μέχρι 32 ευρώ και τελικά ανακοίνωσε ο κύριος Καραγιάννης εδώ ότι θα πάει γύρω στα 20 με 22 ευρώ το κιλό. Το κιλό, ο τόνος. Λοιπόν, τι είπαμε? Ο τόνος. Ναι. Λοιπόν, αυτό άλλο κομμάτι, τέλος πάντων, βλέπουμε ότι όλοι δρούν εις βάρος των Ελλήνων πολιτών, εις βάρος της χώρας μας. Ήρθε ο Αρτέμις Σόρας, μας έβαλε τα χρήματα εκεί, τα οποία εμείς οι ίδιοι θα πρέπει τώρα πλέον να τα διαχειριστούμε, αφού δεν το κάνανε όλοι αυτοί οι κυβερνώντες που έχουν ενημερωθεί πλήρως όλοι και όλα τα δικαστήρια της χώρας. Λοιπόν, δεν το κάνουν, βλέπετε, δεν ακουμπάνε το κομμάτι αυτό και αυτό είναι ένα θέμα σημαντικό που πρέπει να το ερευνήσει ο πολίτης, γιατί δεν ξεχρεώνουν τη χώρα, γιατί δεν μπαίνουν τα χρήματα αυτά. Γιατί τα χρήματα αυτά είναι εκεί για την αποπληρωμή του δημοσίου και ιδιωτικού μας χρέους.
Αυτός είναι ο Αρτέμις Ώρας, αυτή είναι η Ελλήνος Συνέλευσης, ήρθε χωρίς να είναι πολιτικός. Το 2015, αφού δεν αντιδράσανε κανένας εδώ στη χώρα μας υπέρ των Ελλήνων, αναγκάστηκε να κάνει τον φορέα την Ελλήνος Συνέλευσης, τα γραφεία, για να μπορέσουν να μαζευτούμε οι Έλληνες πολίτες. Έχουμε τη λύση έτοιμη, γιατί έχουμε τον πλούτο και έχουμε και τα εργαλεία τα χρηματοοικονομικά και έχουμε και τον τρόπο μέσα από τα γραφεία αυτά που είναι η διοίκηση των Δήμων της χώρας να διοικήσουμε μόνοι μας, να έχουμε λόγο στη ζωή μας, στις επιχειρήσεις μας και στα εθνικά μας θέματα που τόσο πολύ τα έχουν ευτελίσει όλη αυτή η πολιτική μας. Λοιπόν, υπάρχει ένα τεράστιο πρόγραμμα για έργα που θα γίνουν στην Ελλάδα από τα χρήματα τα οποία ήδη τα επικυρώνει, τα υπογράφει ο Άριος Πάγος. Δεν μπορεί κανένας, βλέπετε, να τα αμφισβητήσει, κανένας από τους θεσμούς μας, διότι δεν μπορεί να αμφισβητήσει τόσους παγκόσμιους θεσμούς που υπογράφουν τα χρήματα όχι μόνο του προϋπολογισμού στη χώρα μας, η Βουλή μας με τη σφραγίδα του κράτους, αλλά τα παγκόσμια καταπιστεύματα που έχουμε όλοι οι Έλληνες, οι άνθρωποι πολίτες δηλαδή, σε παγκόσμιους λογαριασμούς, σε παγκόσμιους θεσμούς. Καταλαβαίνετε πόσο τεράστια είναι η Ελλήνος Συνέλευσης και ο Αρτέμις Ώρας. Υπάρχει το πρόγραμμα Ελλάς, το όραμα Ελλάς για 49.000 έργα, τα οποία μόνο φυσικά για το καλό, για το εθνικό μας, για το δημόσιο συμφέρον θα λειτουργήσουν. Θα γίνει η Ελλάδα ένα τεράστιο εργοτάξιο σε κάθε μέρος της χώρας μας, σε σημεία τα οποία είναι πραγματικά έτσι, θα γίνουν τεράστια φέρετρα, στα πιο σημεία όμορφα που υπάρχουν, τα οποία είναι πραγματικά για τη χώρα μας είναι θείο δώρο, όλη αυτή η ομορφιά της πατρίδας μας. Και βλέπετε ότι έρχονται αυτοί για αυτό το σχέδιο που έχει η Ελλήνος Συνέλευσης, που ήδη θα το προγραμματίσει στην επόμενη κιόλας μέρα που θα πάρουμε τη διακυβέρνηση της χώρας μας. Ήρθανε τώρα το κράτος και αυτά τα κομμάτια, τα παρθένα, τα δάση, και όχι μόνο εδώ στη Χαλκιδική που είμαι για το Παλιούρι, βλέπουμε τα δίνουν σε ιδιώτες. Πέστε μου αν υπάρχει λογική, αν υπάρχει κάτι το οποίο ο πολίτης μπορεί να κατανοήσει ότι υπάρχει κάτι για το καλό του, για την πατρίδα μας. Εγώ πραγματικά αναρωτιέμαι και θέλω να βάλω τον προβληματισμό μου σε όλους τους πολίτες, τους Έλληνες. Πολύ ωραία, κύριε Σαραγιαννίδη. Εδώ αυτή η όμορφη εκπομπή μας έχει πάρει τέλος, γιατί ήδη περάσαμε για κατά 2,5 λεπτά το χρόνο της εκπομπής. Το θέμα είναι τεράστιο. Και σίγουρα θα σας ξανακαλέσουμε ακόμα μια φορά για να συνεχίσουμε αυτές τις τυχόν αποκαλύψεις και οτιδήποτε άλλο μας φέρει επικαιρότητα, γιατί η επικαιρότητα καθημερινώς μας εκπλήσει περισσότερο αρνητικά και πολύ λίγες φορές θετικά. Εγώ είμαι στη διάθεσή σας οποιαδήποτε στιγμή και μέρα και ώρα να πάρουμε λόγο, να δώσουμε, γιατί εσείς τώρα μέσα από τα ραδιόφωνά σας αντιπροσωπεύετε, είστε η φωνή του λαού, δηλαδή αυτά τα πράγματα θα μπορούσε να τα προσπαθούμε να είμαστε έτσι σε εμάς, οι οποίοι εμείς συλλέγουμε στοιχεία, αποδείξεις, και μόνο με αποδείξεις, γιατί η αλήθεια είναι αυτή, είναι οι αποδείξεις, τα διάψευστα στοιχεία τα οποία βγάζουμε εμείς και αποκαλύπτουμε και τα κάνουμε πράξη και θα τα κάνουμε όλοι μαζί οι Έλληνες, και αυτό καλούμε. Χέρι-χέρι όλοι οι Έλληνες, πραγματικά ελληνικές ψυχές, να μαζευτούμε και να πάρουμε θέση για την ιερή μας χώρα. Κύριε Σαραγιαννίδη. Και κάτι άλλο θέλω να πω, έτσι. Επειδή ο τίτλος της εκπομπής δείχνει και το ποιόν της εκπομπής μας, δηλαδή γνώση, να μάθουμε τα ορισμένα πράγματα, και επικαιρότητα. Εάν τυχόν πέσει οτιδήποτε στην αντίληψή σας, μπορείτε να επέμβετε και να το πείτε μέσα από την εκπομπή μας. Πολύ ωραία. Εντάξει, δεν περιμένουμε να γίνει μια εκπομπή, να δούμε το θέμα, να κάνουμε. Και από τη στιγμή που είναι και επικαιρότητα, οτιδήποτε πρόβλημα θέλετε να δημοσιοποιηθεί, να το μάθει ο Έλλην πολίτης, που είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας φιλοξενήσουμε και να ακούσουμε αυτό που έχετε να μας πείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Σαραγιαννίδη. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Φίλες και φίλοι, αυτός ήταν ο υποψήφιος βουλευτής της Ελλήνους Συνέλευσης, ο κύριος Σαραγιαννίδης από το νομό Χαλκιδικής. Εμείς κλείνουμε εδώ την εκπομπή μας, την ωραία εκπομπή μας. Και... Να χαιρετήσω και εγώ τον κύριο Σαραγιαννίδη. Βεβαίως, έτσι. Καλό υπόλοιπο και Σαραγιαννίδη. Ευχαριστώ και σε εσάς, να είστε καλά. Δύναμη φως σε όλους τους Έλληνες. Έγινε. Πολύ ωραία. Φίλες και φίλοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Δευτέρα.